5 ποίηματα γραμμένα από εμένα για τους μαθητές μου. Αφαιρώνονται σε όσους είναι ή αισθάνονται παιδιά. Κάλαντα. Παραμονή. Τα κάλαντα ελάτε για να πούμε. Ευχές να δώσουμε παιδιά στα σπίτια του χωριού. Πρωί με την Ανατολή όλοι να μαζευτούμε, να τραγουδήσουμε γλυκά γέννηση του Χριστού. Ο νοικοκύρης του σπιτιού να ζήσει 1000 χρόνια και να είναι η νοικοκυρά πάντοτε γελαστή. Να καμαρώσουν στη ζωή γερά παιδιά και εγγόνια. Πολλές χαρές στο διάβα της να ζήσουνε μαζί. Σε εμάς που τραγουδήσαμε, κέρασμα μη λυπάστε. Δώστε γλυκά, μα και παρά, μέσα από την καρδιά. Σαν θέλετε στη ζήση σας ευτυχισμένοι να είστε, να είναι ανοιχτή η πόρτα σας για τα μικρά παιδιά. Νύχτα μαγική. Είναι βαθιά η σκοτεινιά. Το κρύο περωνιάζει. Κανείς διαβάτης δεν περνά στη φτωχογειτονιά. Τους δρόμους χιόνι απαλό πέφτει και τους σκεπάζει. Μες στο καλύβι του ο φτωχός κρυώνει και πεινά. Μα από τον ζώο το παχνί απλώνεται στην πλάση ζέστη απαλή και γλυκό φως απ' άστρο μαγικό. Πεινά τ' αρνάκι το μικρό, μ' αρνείται να βελάσει, μήπως φτιαχτεί από το βέλασμα πανέμορφο μωρό. Κι η μάνα του, η Παναγιά, το βλέπει και γλυκαίνει. Στρέφει στα ζώα τρυφερά και τα ευχαριστεί που μαζευτήκαν γύρω του, μόνο του να μη μένει την ώρα που η παγωνιά βασίλεψε στη γη. Στην είσοδο εμφανίστηκαν γέροντες τρεις με δώρα. Σμύρνα, λιβάνι και χρυσό προσφέρουν στο παιδί. Βοσκοί ακολουθούν τους και λένε «Δεν είναι ώρα που άγγελοι μας είπανε ανοίξαν οι ουρανοί». Όλοι κοιτάζουν το παιδί που τους χαμογελάει και νιώθουν θαλπορή γλυκιά στα βάθη της καρδιάς. Το μήνυμα που έφερε καθένα να κουμπάει. «Άνθρωπε, εγεννήθηκες μόνο για να αγαπάς». Παραμονή πρωτοχρονιάς. Με το ράσο του τριμμένο και στο χέρι ένα ραβδί, κίνησε ο Αηβασίλης τη νυχτιά τη σκοτεινή, πήρε τους ψηλούς τους δρόμους πέρα πάνω στα βουνά, για να δει πώς εορτάζουν οι φτωχοί πρωτοχρονιά. Σε μικρό καλύβι ευρέθη. Τον γαυγίσαν τα σκυλιά, μα ο νιός ο νοικοκύρης τ' άνοιξε την αγκαλιά. Μπήκαν στο δωματιάκι. Βρήκαν την νοικοκυρά να φροντίζει το μωρό της και να πίζει τα τυριά. Πριν καθίσουνε να φάνε, κάνανε την προσευχή και εγέμισε τον τόπο τα η βασίλη η φωνή. Το λιτό το γεύμα όλοι μοιραστήκαν με χαρά και ένιωσε ο Άγιος μας ζεστασιά μες στην καρδιά. Προσευχήθηκε μονάχος και ζητάμε συντριβή η καρδιά κάθε ανθρώπου να είναι πάντα παιδική, να έχει καλοσύνη, αγάπη και συμπόνια στους φτωχούς, σαν και τούτη που δε απόψε σε ανθρώπους αγαθούς. Πρωτοχρονιά. Το δέντρο λάμπει ολόφωτο πίσω από το παραθύρι και στο σαλόνι άνθρωποι, κεράσματα, ευχές. Πάνω από το παιδάκι της, μάνα γλυκιά έχει γύρει. Αγωνιά για το αύριο και λησμονή το χτες. Στο στάβλο του, ο χωρικός τα ζώα του ταΐζει. Να είναι χορτάτα και ζεστά, σαν ο Άγιος θα έρθει. Και ο ναυτικός στη βάρκα του μ' αγάπη τη φροντίζει. Με την καινούργια τη χρονιά μην παραπονεθεί. Μα εγώ, Χριστέ μου, νοιάζομαι όσους μακριά μας μένουν στη θάλασσα ή στη σκοπιά μια ώρα σαν κι αυτή. Όσους, χωρίς τους φίλους τους, μονάχοι υπομένουν και νιώθουνε τη μοναξιά ως μέσα στην ψυχή. Άγιε Βασίλη, που θα πας παντού τούτη τη νύχτα, φέρε και στους μοναχικούς παρέα, συντροφιά. Πάρε τα κρίματα ολονών και μέσα στο κύμα ρίχτα. Κάνε όλους να γελάσουμε μέσα από την καρδιά. Και τη στιγμή που ο παλιός ο χρόνος ασπρομάλης θα δίνει πια τη θέση του στη νέα τη χρονιά, κοίταξε, Άγιε Βασίλη μου, χαμόγελο να βάλεις στου κόσμου όλου τα μικρά, τα θώα, τα παιδιά. Καλικάντσαρη. Όλη τη χρονιά το δέντρο πριονίζουν τη ζωής. Μα για 12 ημέρες παρατάνε τη δουλειά.
Στα χωριά μας μέσα φτάνουν τάταχτα τα παγανά για να φέρουν στους ανθρώπους συμφορές κάθε λογής. Χώνονται στα λεύρη μέσα, μαγαρίζουν το ψωμί, βάζουν νύφες να χορεύουν από το βράδυ ως το πρωί, καβαλάνε τα γαϊδούρια, τρώνε τα πουλερικά, είναι μαύρα σαν τη νύχτα και τρομάζουν τα παιδιά. Όμως τη φωτιά φοβούνται, λάλημα του πετινού, και παπούτσια αν θα κάψεις, μακριά θα τα κρατήσεις. Απ' αυτά θε να κερδίσεις, φτάνει να έχεις ξύπνιο νου, μάλαμα, χρυσό, ασίμι και ό,τι άλλο θα ποθήσεις. Σαν οι μέρες θα περάσουν και θα φτάσουνε τα φώτα, θα τρυπώσουν μες στη γη μόλις ο παπάς αγιάσει. Και όταν δουν γερό το δέντρο, λύσα μαύρη θα τους πιάσει. Με τσεκούρια και πριόνια θα το κόβουνε σαν πρώτα. Είναι οι καλικαντζάροι που από τα χρόνια τα παλιά μέσα από τα παραμύθια μας τους γνώρισε η γιαγιά. Τους προσμένουμε και τώρα, μόλο που είμαστε μεγάλοι, γιατί μέσα μας ποθούμε να γεννούμε παιδιά πάλι.